Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Χρόνια πολλά και καλή Σαρακοστή. Σημαντική αλλαγή του καιρού στη Δυτική Μακεδονία, όπως σας το είχαμε τονίσει άλλωστε από την προηγούμενη εβδομάδα, με σημαντική πτώση της θερμοκρασίας καθώς και χιονοπτώσεις, οι οποίες έκαναν την εμφάνισή τους από εχθές το μεσημέρι στην περιφέρειά μας. Χιονοπτώσεις οι οποίες δημιούργησαν και προβλήματα σε διάφορα σημεία της Δυτικής Μακεδονίας, καθώς και στον κεντρικό άξονα της Εγνατίας Οδού, όπου παρατηρήθηκαν και μικροπροβλήματα στη διέλευση των οχημάτων. Εικόνα την οποία εσείς μας τη στείλατε και εμείς σας την παρουσιάζουμε εδώ από το δελτίο καιρού της τηλεόρασης του West. Εξαιρετικά χαμηλές θερμοκρασίες σημειώθηκαν στη Δυτική Μακεδονία νωρίς το πρωί. Σε διάφορα σημεία, κυρίως ορεινά τμήματα της περιφέρειάς μας, η θερμοκρασία έπεσε σε πολύ χαμηλά επίπεδα και από ό,τι φαίνεται θα συνεχίσει η πτώση της θερμοκρασίας και αύριο νωρίς το πρωί, μιας και αναμένεται εξαστεριά. Ας δούμε λοιπόν ποιες ήταν οι χαμηλότερες θερμοκρασίες νωρίς το πρωί στη Δυτική Μακεδονία. Στο Καϊμακτσαλάν, στο Βόρα, στο χιονοδρομικό κέντρο, η θερμοκρασία στους μείον 17 βαθμούς Κελσίου. Ακολούθησε η Βασιλίτσα στους μείον 14, ο Γράμμος στους μείον 11 και η Κλεισούρα και η Βλάστη στους μείον 10 με μείον 9 βαθμούς Κελσίου αντίστοιχα νωρίς το πρωί. Σε πιο παιδινά τμήματα, σαφώς οι θερμοκρασίες υψηλότερες, όπως στο Βαρικό Φλόρινα στους μείον 6 βαθμούς Κελσίου, το Λεμαΐδα και Φλόρινα μείον 5, τα Γρεβενά στους μείον 4 και η Καστοριά στους μείον 3 βαθμούς Κελσίου, όμως με τον βορειά να πνέει και να αγγίζει κατά τόπου στα 40 χιλιόμετρα. Η αίσθηση του κρύου ήταν σαφώς μεγάλη και στα παιδινά άγγιξε κατά τόπους η αίσθηση του κρύου τους μείον 10 βαθμούς Κελσίου. Ας δούμε όμως πώς είχε η κατάσταση στον ευρωπαϊκό χώρο. Με εξαίρεση την περιοχή μας, την Νότια Βαλκανική, καθώς και τμήματα των κεντρικών και βόρειων Βαλκανίων και περιοχές της Ρωσίας, σε όλο τον υπόλοιπο ευρωπαϊκό χώρο ο καιρός θύμιζε άνοιξη και κυρίως σε περιοχές της Γαλλίας, όπως βλέπετε από τον δορυφόρο, ο καιρός ήταν εξαιρετικά καλός. Σε ένα πολύ μεγάλο τμήμα της Ευρώπης διακρίνεται με λευκό χρώμα της Άλπης. Ήταν πολύ καλή η ατμόσφαιρα στην Ευρώπη σήμερα, καθαρή και η θερμοκρασία σε σημαντική άνοδο από την περιοχή της Ισπανίας μέχρι και την περιοχή της Γερμανίας. Οι θερμοκρασίες είναι υψηλότερες από την περιοχή μας, εδώ στη χώρα μας, όπου οι θερμοκρασίες είναι χαμηλές, δεν είναι χαμηλές μόνο στην Δυτική Μακεδονία, αλλά σχεδόν σε όλη τη χώρα, ακόμα και μέχρι την Κρήτη, εκδηλώνονται χιονοπτώσεις σχεδόν σε παραθαλάσσια τμήματα, ακόμα και στα νότια τμήματα της περιοχής μας, κατάσταση καιρική η οποία δεν θα συνεχιστεί. Αναμένεται αυτές οι πολύ ζεστές αέρειες μάζες από τα δυτικά τμήματα της Ευρώπης να κινηθούν ανατολικότερα και να επηρεάσουν και τον καιρό της χώρας μας, ανεβάζοντας την θερμοκρασία από την Πέμπτη κυρίως και μετά, μια άνοδο της θερμοκρασίας η οποία φαίνεται να είναι αξιόλογη και εντυπωσιακή παρά τις πολύ χαμηλές θερμοκρασίες τις οποίες θα έχουμε και αύριο. Πάμε να δούμε τώρα πώς θα έχει ο καιρός στις αμέσως επόμενες νυχτερινές ώρες στη Δυτική Μακεδονία. Ξαστεριά αναμένεται κατά τη διάρκεια της νύχτας σε όλη τη Δυτική Μακεδονία, κάτι το οποίο σημαίνει και την κατακόρυφη πτώση της θερμοκρασίας ακόμα και στα παιδινά τμήματα της περιοχής μας, πτώση της θερμοκρασίας την οποία θα τη δούμε στον χάρτη θερμοκρασιών. Αύριο, κατά τη διάρκεια της ημέρας, ο καιρός θα διατηρηθεί εξαιρετικός, η ηλιοφάνεια θα επικρατεί, όπως θα δούμε και στην επόμενη κάρτα, σε όλη τη Δυτική Μακεδονία, με πολύ καλή ορατότητα. Όσοι θα κινηθείτε σε ορεινά τμήματα της Δυτικής Μακεδονίας, θα παρατηρήσετε ότι θα υπάρχει μια πολύ καλή ατμόσφαιρα με φοβερή ορατότητα προς όλες τις πλευρές του ορίζοντα. Οι άνεμοι κατά τη διάρκεια της νύχτας θα πνέουν γενικά στα παιδινά και στα ορεινά τμήματα, όπως θα δούμε και στην επόμενη κάρτα, γενικά βορείων διευθύνσεων έως 3 μποφόρ, ενώ αύριο κατά τη διάρκεια της ημέρας οι άνεμοι θα παραμείνουν ως έχουν, βορείων διευθύνσεων, όπως θα δούμε και στην επόμενη κάρτα, και η έντασή τους και πάλι θα αγγίξει κατά τόπους τα 3 μποφόρ. Τώρα, κατά τη διάρκεια της νύχτας θα δούμε τις ελάχιστες θερμοκρασίες που αναμένονται στη Δυτική Μακεδονία. Πολύ χαμηλές θερμοκρασίες, κυρίως νωρίς το πρωί, σε όλα τα τμήματα της Δυτικής Μακεδονίας και στα παιδινά τμήματα η θερμοκρασία θα κυμανθεί μεταξύ μείον 9 και μείον 10 βαθμούς Κελσίου, με εξαίρεση περιοχές του Αλιάκωνα, όπου τα υψόμετρα είναι σαφώς χαμηλότερα, και περιοχές της Καστοριάς γύρω από τη λίμνη, όπου η θερμοκρασία θα κυμαίνεται μεταξύ μείον 5 και μείον 7 βαθμών Κελσίου. Στα υπόλοιπα ηπειρωτικά παιδινά τμήματα η θερμοκρασία θα πέσει σε πολύ χαμηλά επίπεδα και κυρίως σε περιοχές του κάμπου της Φλόρινας, της Εορδέας, καθώς και σε κλειστές λεκάνες του νομού Γρεβενών και σε περιοχές του Δήμου Βοήου. Σε πιο ορεινά τμήματα η θερμοκρασία και εκεί σε πολύ χαμηλά επίπεδα πραγματικά
γύρω στους -12 με -14 βαθμούς Κελσίου. Θα κάνει εξαιρετικό κρύο κατά τη διάρκεια της νύχτας. Θα είναι μία από τις πιο κρύες νύχτες του φετινού χειμώνα. Αύριο οι μέγιστες θερμοκρασίες. Σε εντυπωσιακή άνοδο θα παρατηρήσουμε αύριο στην θερμοκρασία στην Δυτική Μακεδονία. Στα παιδινά τμήματα η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 2 έως 4 βαθμούς Κελσίου. Στα ορεινά παρόλα αυτά θα παραμείνει ολικός παγετός. Η θερμοκρασία δεν θα ξεπεράσει τους 0 βαθμούς Κελσίου. Δώστε προσοχή στο οδικό δίκτυο. Τα χιόνια που βρίσκονται αριστερά και δεξιά του δρόμου με την ηλιοφάνεια κατά τη διάρκεια της ημέρας, το βράδυ θα παγώσουν στο οδόστρωμο και ίσως να δημιουργήσουν κατά τόπους παγίδες. Προσοχή στους οδηγούς στα ορεινά της Δυτικής Μακεδονίας. Όπως είπαμε, η θερμοκρασία κάτω από το 0, γύρω στους -2 με -3 βαθμούς Κελσίου το μεσημέρι, μέγιστες τιμές. Ας δούμε τώρα την εξέλιξη του καιρού για την Πέμπτη στη Δυτική Μακεδονία. Συνεχίζεται ο πολύ καλός καιρός στην περιοχή μας. Θα βελτιωθεί και στον υπόλοιπο ελλαδικό χώρο. Τα όσα φαινόμενα εντοπίζονται αυτή τη στιγμή στην περιοχή της Κρήτης και στα Δωδεκάνησα, σταδιακά από την Πέμπτη κυρίως θα μεταφερθούν προς την περιοχή της Τουρκίας. Θα βελτιωθεί και εκεί ο καιρός, ενώ θα πέσουν και οι άνεμοι. Στη Δυτική Μακεδονία παραμένει ένα ελαφρύ βορειαδάκι έως 2 μποφόρ, ενώ η θερμοκρασία σαφώς σε σημαντική άνοδο θα αγγίξει και τους 8 βαθμούς Κελσίου, όμως νωρίς το πρωί, το τονίζω και πάλι, ο παγετός θα είναι ισχυρός και στα παιδινά, κατά τόπους -8 βαθμοί Κελσίου. Την Παρασκευή τώρα, με τα τελευταία προγνωστικά στοιχεία φαίνεται ότι ο πολύ καλός καιρός θα διατηρηθεί στην περιοχή μας, η ηλιοφάνεια σε όλο της το μεγαλείο, ενώ η θερμοκρασία σε σημαντική άνοδο θα αγγίξει κατά τόπους τους +11 βαθμούς Κελσίου. Εικόνα ίδια και το Σάββατο. Θα περάσουμε στην επόμενη κάρτα. Παραμένουν πολύ καλός καιρός στους 12 βαθμούς Κελσίου οι μέγιστες τιμές, και την Κυριακή μία από τα ίδια με νέα μικρή άνοδο της θερμοκρασίας. Όπως θα δούμε και στην επόμενη κάρτα, κατά τόπους και 13 βαθμοί Κελσίου. Πολύ καλός καιρός μέχρι και την Κυριακή. Ίσως από την Κυριακή το μεσημέρι κάποια αύξηση της συννεφιάς, όχι όμως κάτι το ιδιαίτερο. Θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας για αύριο να δούμε αυτή την εξέλιξη του καιρού στη Δυτική Μακεδονία, μιας και διαφαίνεται η άνοιξη δειλά-δειλά παρά τα χειμωνιάτικα πρώτα βήματα του Μάρτη να κάνει σταδιακά την εμφάνισή της. Από μένα ένα θαυμάσιο βράδυ σε όλους.